ζητάει Κορώνης παίρνει την μπάλα. Κορώνης κρατάει την μπάλα, καθυστερεί Κορώνης, πολύ καλή ενέργεια. Για να δούμε. Μαρσέλ μπαίνει. Μαρσέλ, πέναλτι. Ο Μαρσέλ κερδίζει πέναλτι. Για να δούμε. Ο Μαρσέλ κέρδισε πέναλτι. Λάθος. Μαλάκα χοντρέ. Λάθος, μεγάλη. Σε βγάλω στο YouTube. Μαλάκα. Απευθείας εκτέλεση το κάρι. Οριζόντιο του Μαρσέλ. Έξω. Όχι, μεγάλη εκτέλεση του Μαρσέλ. Ο Μαρσέλ έχει κάνει τα πάνω κάτω για την ομάδα του. Για να δούμε. Μετά από την εκτέλεση φάουλ. Χοντρέ, σε βάζω στο Facebook. Ο Μαρσέλ έκανε τα δυνατά. Σούταρε στο οριζόντιο. Ο χοντρός θέλει, γιατί ο Μαρσέλ κέρδισε πέναντι και ο χοντρός επειδή βαριόταν να είναι κοντά στη φάση δεν το έδωσε. Χοντρέ!